Διαμέρισμα με αρχαίο τείχος για τραπεζάκι. Το έχουν φτιάξει οι άνθρωποι, πριν 2.600 χρόνια. Και τι τα βάζανε, δηλαδή πέτρα Ναι. και τσιμέντο. Ναι. Τσιμέντο τιτάν. Από τότε. Και πώς το φτιάχνουν το τσιμέντο? Λάσπη είναι. Λάσπη. Και σιγά σιγά με τα χρόνια έγινε έτσι. Σίγουρα. Έφυγε η υγρασία. Κάποιο συστατικό είχε. Είχα διαβάσει ότι στην αρχαιότητα μεσαίωνα βάζανε αυγό. Πώς το λένε αυτό το απατό αυγό, δεν ξέρω. Σπράδι. Αυτό που σπράδι. Το σπράδι, ναι. Μπορεί και αυτοί τα είχαν κάνει. Ήρθαμε στην Ουγγαρία, βγήκαμε από το αεροδρόμιο και πήραμε το 100Ε, το λεωφορείο, και αυτό σταματάει στο κέντρο της Βουδαπέστης. Εκεί κοντά είναι και το διαμέρισμα. Πολύ εύκολα πληρώνεις με κάρτα στο ταμείο και σου δίνει το εισιτήριο κατευθείαν. Δεν χρειάζεται να έχεις φιωρίνια.
Ωραίο είναι, τεράστιο και πολύ ψηλό ταβάνι. Wow. Και το κτίριο τεράστιο βέβαια. Παλιό αλλά πολύ ανακαινισμένο. Και έχει και air condition, γιατί έξω έχει πολύ ζεστή. Έχει 39 βαθμούς, παρόλο που είμαστε στη Βουδαπέστη, έχει και εδώ καύσωνα. Και τώρα πάμε με το τρόλεϊ. Να πάμε στο Oceanarium, δηλαδή εκεί που είναι τα ψάρια. Έχει ένα ωραίο σύστημα εδώ, μια εφαρμογή, ένα application η Βουδαπέστη, το επίσημο application που σου δείχνει προτινόμενες διαδρομές, ποια είναι η πιο σύντομη, που πρέπει να πας, ποιο μέσο να πάρεις. Ας πούμε εδώ έχει 4 διαδρομές τώρα. Η πιο σύντομη είναι αυτή, να πάμε πρώτα το τρόλεϊ και μετά ένα λεωφορείο και θα πούμε κατευθείαν εκεί. Ωραία διαδρομή αυτή, πας και την πόρτα σου, βλέπεις και τα αξιοθέατα μέσα από το τραμ. Πολύ όμορφα κτίρια εδώ, εκκλησίες παλιές.